Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας αυτό το πρωινό της Κυριακής. Όπως είπατε, κυρία Μαραγκού, θα προσπαθήσουμε να αποδείξουμε για το αν ή όχι δυστυχώς ευτοχεύσαμε. Ένας λίγο ατυχής νεολογικός όρος είναι μια μετάφραση του αγγλικού όρου, το poor responders. Ο πραγματικός όρος, αν θέλουμε να είμαστε σωστοί, είναι πώς αντιμετωπίζουμε τις γυναίκες με μειωμένο ηθικό απόθεμα. Αυτό είναι το πιο γνωστό μωρό στον κόσμο, το οποίο ακούσατε και νωρίτερα. Αυτή είναι η Louise Brown. Η Louise Brown γεννήθηκε το 1978 στην Μεγάλη Βρετανία. Έγινε και η ίδια ήδη μητέρα και γεννήθηκε χάρη στις πρωτόγονες μορφές εξωματικής που εφαρμόστηκαν στη μητέρα της, λόγω του ότι είχε αποφραγμένες σάλπιγγες. Αυτή ήταν η πρώτη αιτία την οποία κλήθηκε η εξωσωματική να λύσει. Έκτοτε, μέχρι το τέλος του 2013, πάνω από 5 εκατομμύρια παιδιά έχουν γεννηθεί μετά από εξωσωματική γονιμοποίηση, πάνω από 350.000 ετησίως γεννιούνται και πάνω από 1 εκατομμύριο κύκλοι εξωσωματικής γίνονται κάθε χρόνο σε όλο τον κόσμο. Αυτά είναι τα επίσημα στοιχεία από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Ο σκοπός της ομιλίας μου είναι να αναλύσουμε τι σημαίνει και ποια είναι η σημαντικότητα του μειωμένου αποθέματος οαρίων στις γυναίκες. Μοιάζει, όπως δείχνει η φωτογραφία, ότι είναι ένας μαραθώνιος ο οποίος ξεκινάει και θα πρέπει μέχρι το τέλος της ομιλίας μου να αναλύσουμε κατά πόσο μπορούμε να φτάσουμε στο τέρμα, επιτυχώς ή όχι. Πρέπει να ορίσουμε τι σημαίνει γυναίκα με μειωμένο ηθικό απόθεμα, ποιες θεραπείες εφαρμόζουμε στις γυναίκες οι οποίες έχουν μειωμένο ηθικό απόθεμα, ποια είναι τα ποσοστά επιτυχίας εφαρμόζοντας διάφορες τεχνικές υποβοήθησης αναπαραγωγής και τελικά να αναλύσουμε υπάρχει ελπίδα. Γιατί είναι σημαντικό να το γνωρίζουμε? Γιατί είναι αποδεδειγμένο πλέον στατιστικά και στη βιβλιογραφία ότι όσο μικρότερο είναι ο αριθμός των οαρίων των οποίων θα πάρουμε μετά από μία προσπάθεια εξωματικής γονιμοποίησης, τόσο μικρότερη είναι και η πιθανότητα γέννησης του παιδιού. Πόσο συχνό είναι? Δυστυχώς είναι πολύ συχνό και το λέω δυστυχώς γιατί αφορά πολλές φορές το 1/4 των κύκλων εξωσωματικής τους οποίους κάνουμε. Σε ποιες κοινωνίες? Στις δικές μας, στις δυτικές κοινωνίες. Ποια είναι η αιτία? Η αιτία είναι η ηλικία βασικά, είναι η ηλικία που ακούσατε και νωρίτερα, το πότε ξεκινάει μια γυναίκα να κάνει παιδί. Σε άλλη ηλικία κάνανε οι γιαγιάδες μας, σε άλλη ηλικία οι μητέρες μας και σε άλλη ηλικία ξεκινάμε εμείς να κάνουμε παιδιά. Αυτό λοιπόν ενέχει έναν επικοινωνιακό κίνδυνο, μια επικοινωνιακή δυσκολία. Είναι πολύ δύσκολο σε εμάς, στους επιστήμονες της υγείας, αλλά και γενικότερα στην πληροφόρηση, να περάσουμε το μήνυμα ότι ξέρετε, παρότι οι τεχνολογίες αλλάζουν, παρότι οι τεχνολογίες εξελίσσονται, παρότι υπάρχει εξωσωματική γονιμοποίηση, αυτό το οποίο δεν έχει αλλάξει στην πορεία των τόσων ετών είναι του μέχρι πότε η γυναίκα μπορεί να κάνει παιδί από μόνη της. Αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει γιατί είναι γενετικά προδιορισμένο. Και πολλοί μένουν με την ψευδαίσθηση ότι επειδή εμείς έχουμε την εξωσωματική, δεν πειράζει και στα 40 και στα 45 μου θα κάνω πανεύκολα παιδί με εξωσωματική. Αυτό μπορεί να βοηθήσει, αλλά θέλει προσοχή. Αυτό είναι το διάγραμμα το οποίο πρέπει να έχετε πάντα υπόψη σας για τα ποσοστά επιτυχίας, για το ποιες είναι οι πιθανότητες μια γυναίκα με το μαύρο να μείνει έγκυος. Βλέπουμε, από μόνη της είναι αυτό, βλέπουμε ότι το όριο πάει κάπου εδώ στην ηλικία των 40, ότι όσο περνάνε τα χρόνια η πτώση είναι κατακόρυφη, είναι απότομη. Αυτό είναι γενετικά προσδιορισμένο, δεν οφείλεται ούτε γιατί έχει άγχος, ούτε γιατί κάτι συμβαίνει στη διατροφή της, ούτε τίποτα. Έτσι ήταν πάντα. Δεν το αντιμετωπίζαμε όμως στο παρελθόν, γιατί απλά στις προηγούμενες γενιές, στα 40, πολλές φορές μια γυναίκα μπορεί να έχει και εγγόνια. Και το ίδιο βλέπετε, όσο απότομα πέφτει η μαύρη γραμμή που δείχνει πόσο εύκολα μπορεί να μείνει μια γυναίκα μόνη της, το ίδιο απότομα ανεβαίνει και η πιθανότητα του να είναι υπογόνιμη. Τι ορίζουμε ως φτωχή απαντήτρια, ως γυναίκα με μειωμένο ηθικό απόθεμα? Μέχρι πολύ πρόσφατα, μέχρι το 2011, δεν υπήρχε ορισμός, ήταν εντελώς αυθαίρετο.
σε όλες τις μελέτες έχουμε βρει και πάνω από 41 διαφορετικούς ορισμούς για το τι ορίζουμε ως γυναίκα με μειωμένο απόθεμα. Μέχρι που έγινε η συνάντηση από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό που ρυθμίζει τα θέματα αναπαραγωγής, την ΕΣΡΕ, και βγήκανε τα επίσημα κριτήρια της Μπολόνια το 2011. Και ποια είναι αυτά? Για να λέμε ότι μια γυναίκα έχει μειωμένο οθικικό απόθεμα, πρέπει να πληρεί δύο από τα παρακάτω κριτήρια. Είτε να είναι πάνω από 40 ετών ή να έχει παράγοντες που μπορούν να οδηγήσουν σε πρόωρη οθικική γύρανση, αν είναι κάτω των 40 ετών, για παράδειγμα ενδομητρίωση, το νούμερο 1 της υπογονιμότητας σε νεότερες ηλικίες, είτε να έχει μειωμένη ανταπόκριση σε φάρμακα στην εξωσωματική, να βγάλει δηλαδή 3 ή λιγότερα οάρια μετά από τον πρώτο κύκλο εξωσωματικής, ή να έχει χαμηλή αντιμιλέριο ορμόνη. Η αντιμιλέριος ορμόνη, θα την αναλύσουμε στην πορεία, είναι ο πιο σημαντικός δείκτης για την πρόβλεψη του οθικικού αποθέματος. Και διαφορετικά να έχει υψηλή FSH, αντιμιλέριο δηλαδή κάτω από 1,1 και υψηλή FSH πάνω από 12. Πολύ συχνά στα ιατρεία μας έρχονται τα ζευγάρια ή έρχονται και γυναίκες μόνες τους και μας ζητάνε να προβλέψουμε, γιατρέ, θέλω να ελέγξω τη γονιμότητά μου. Πόσο γόνιμη είμαι. Από τα πιο απλά τεστ που μπορεί να κάνει και σε νεότερη ηλικία, ακόμα και αν δεν προσπαθεί για εγκυμοσύνη, είναι να ελέγξει κάποιους δείκτες. Ποιοι είναι αυτοί οι δείκτες? Το ένα είναι υπερηχογραφικά, να δούμε εμείς τον υπέρηχο πόσες είναι οι καταβολές των οθυλακίων στην οθήκη. Ένα άλλο μπορεί να κάνει να ελέγξει την αντιμιλέριο ορμόνη ανεξάρτητα από την ημέρα του κύκλου της. Ένα άλλο είναι να ελέγξουμε εμείς το μέγεθος της οθήκης, να κάνει ορμονικό έλεγχο FSH, LH και inhibins, να υπάρχει ιστορικό, να δούμε αν έχει υποβληθεί σε κάποια προσπάθεια εξωματικής που να μην ανταποκρίθηκε καλά, και την ηλικία της. Εδώ που έχω τα δύο βέλη, η αντιμιλέριος και το ιστορικό προηγούμενης μειωμένης ανταπόκρισης στα φάρμακα, είναι οι δύο πιο σημαντικοί δείκτες που μπορούν να υπονοήσουν ότι υπάρχει μειωμένο απόθεμα οαρίων. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε? Η ομιλία μου θα προσπαθήσει να αναλύσει τα εξής. Τι μπορούμε να βελτιώσουμε πριν κάνουμε εξωσωματική? Τι μπορούμε να βελτιώσουμε κάνοντας εξωσωματική? Αν μπορούμε με τεχνικές του εργαστηρίου να βοηθήσουμε γυναίκες με μειωμένο οθικικό απόθεμα να επιτύχουν το στόχο τους, και αν όλα αποτύχουν, πάλι αν υπάρχει plan B. Ξεκινάμε λοιπόν από τι μπορούμε να βελτιώσουμε πριν από την εξωσωματική και θα τα αναλύσουμε ένα-ένα. Το ένα είναι το χάπι της νεότητας, DHEA, θα το αναλύσουμε αμέσως μετά. Το επόμενο είναι πώς διαχειριζόμαστε τις κίστες που εμφανίζουμε συχνά και εμφανίζονται συχνά στις οθήκες, είτε αυτές οι κίστες είναι απλές, είτε είναι κίστες ενδομητρίωσης. Το τρίτο είναι αν ευνοούν το να πάρουν αντισυλληπτικά οι γυναίκες πριν από το κύκλο εξωματικής, ή αν βελτιώνουν τα ποσοστά επιτυχίας να πάρουν ένα άλλο φάρμακο που συχνά χρησιμοποιούμε στην εξωματική που λέγονται ανταγωνιστές, ή η χορήγηση μιας ορμόνης που λέγεται αυξητική. Λοιπόν, Life Extension for Longer Life, αυτή είναι η φωτογραφία από την Αμερική, DHEA. Το χάπι αυτό είναι δέϊδροεπιανδοστερόνη, είναι ένα ήπιο ανδρογόνο, το οποίο στην Αμερική είναι lifestyle φάρμακο. Το παίρνουν γυναίκες γιατί θέλουν να παρατείνουν το προσδόκιμο ζωής, το παίρνουν γυναίκες γιατί είναι 45 χρονών και θεωρούν ότι θα τους βοηθήσει να κάνουν παιδί από μόνες τους και στα 48 και στα 49 και στα 50, και το παίρνουν γενικότερα. Ξέρετε, η Αμερική είναι ο παράδεισος των βιταμινών και των συμπληρωμάτων. Η DHEA σε δοσολογία που δίνεται 75 mg, 25 mg 3 φορές την ημέρα, είναι καταρχάς, όπως είπαμε, είναι ένα ήπιο ανδρογόνο. Τι κάνει λοιπόν? Μεταβολίζεται σε τεστοστερόνη πάνω στην οθήκη και βοηθάει τα κύτταρα της οθήκης, αυτά που λέμε εμείς τα κοκόδι κύτταρα, να παράγουν περισσότερο ιστραδιόλι. Θεωρείται ότι μπορεί να μειώνει την απόπτωση των οθυλακίων. Απόπτωση είναι η αυτόματη καταστροφή που συμβαίνει των οθυλακίων κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγικής ηλικίας μιας γυναίκας. Και υπάρχουν αρκετές μελέτες, οι περισσότερες από συγκεκριμένο κέντρο της Νέας Υόρκης, οι οποίες θεωρούν και υποστηρίζουν με βάση τα δικά τους δεδομένα ότι και είδαν βελτίωση στην οθική λειτουργία και αύξησαν τα ποσοστά εγκυμοσύνης και μείωσαν τα ποσοστά αποβολών και βελτίωσαν το οθικικό απόθεμα. Και αναρωτιόμαστε μήπως τελικά αυτοί βρήκαν αυτό που εμείς όλοι οι υπόλοιποι, σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο δεν γνωρίζουμε.
Ας δούμε όμως ποιες είναι οι επίσημες, πώς αντιμετωπίζει ο υπόλοιπος κόσμος το DHEA. Αυτή είναι η απάντηση του ΕΟΦ. DHEA περιέχουν ουσίες που αποτελούν σοβαρό κίνδυνο για τη δημόσια υγεία. Αναβολικά στεροειδή. Άρα ο ΕΟΦ έχει πάρει θέση. Δεν επιτρέπεται η χορήγηση DHEA για θέματα γονιμότητας. Είναι αναβολικά στεροειδή. Τώρα, το αν κάποιος θελήσει να το πάρει, να το παραγγείλει στην εποχή του ίντερνετ από το εξωτερικό, ο ΕΟΦ δεν μπορεί να τον σταματήσει και γίνεται αυτό και συμβαίνει. Πάντως, επισήμως ο ΕΟΦ δεν το επιτρέπει. Στην Αμερική επιτρέπεται. Στη Μεγάλη Βρετανία και στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες δεν επιτρέπεται. Και ο λόγος που δεν επιτρέπεται είναι ότι τελικά δεν υπάρχει καμία τεκμηριωμένη μελέτη που να αποδεικνύει ότι αν δώσω DHEA σε μια γυναίκα 40, 42, 43 ετών που έχει μειωμένο οθικικό απόθεμα, ότι θα της γεννήσει οάρια. Έχουν υπάρξει διάφορες θεωρίες. Τρέχει τώρα μια μεγάλη μελέτη τυχεοποιημένη στο εξωτερικό, η οποία θα δώσει και περισσότερα στοιχεία. Πάντως, μέχρι στιγμής η DHEA δεν ενδείκνυται με βάση και τον επίσημο οργανισμό που ελέγχει τη χορήγηση φαρμάκων στην Ελλάδα να χορηγείται στην Ελλάδα. Τα κέντρα που το δίνουν στη Νέα Υόρκη το δίνουν 6 με 8 εβδομάδες πριν την εξωσωματική, αλλά ποτέ, υπόψη το λέω αυτό για όσους μπουν στον πειρασμό να το πάρουν, ποτέ δεν συνιστούν να λαμβάνεται το DHEA από γυναίκες που απλά θέλουν να μείνουν έγκυες από μόνες τους. Τους το δίνουν πριν μπουν σε διαδικασία διέγερσης με φάρμακα. Ενδομητρίωση ή κίστης οοθήτης. Η ενδομητρίωση είναι ο νούμερο 1 ύπουλος εχθρός της υπογονιμότητας σε γυναίκες μικρότερης ηλικίας. Το αντιφατικό με την ενδομητρίωση είναι ότι δεν προξενεί υποχρεωτικά πρόβλημα υπογονιμότητας, αλλά δυστυχώς τις γυναίκες που έχουν ενδομητρίωση και αντιμετωπίζουν θέμα γονιμότητας, συνήθως αυτό είναι σοβαρό. Και ο λόγος που προκαλεί η ενδομητρίωση σοβαρό θέμα είναι ότι σε γυναίκες νεότερης ηλικίας προκαλεί μείωση του οθικικού αποθέματος. Όταν έχουμε μεγάλες κίστες ενδομητρίωσης στις οθήκες, αυτά λέγονται ενδομητριώματα ή σοκολατοειδείς κίστης, υπάρχει ένα ερώτημα αν πριν προχωρήσει η γυναίκα σε εξωματική πρέπει να αφαιρούνται ή όχι. Ο κανόνας συνήθως είναι αν είναι πάνω, και με βάση τις μελέτες, πάνω από 3 εκατοστά να αφαιρούνται. Αλλά συνιστώ την προσοχή, αυτό πρέπει να γίνεται από γυναικολόγους που γνωρίζουν και το λαπαροσκοπικό χειρουργείο, αλλά και γνωρίζουν το σεβασμό που πρέπει να υπάρχει στην οθήκη. Γιατί δυστυχώς βλέπουμε πολύ συχνά μετά, όταν μας έρχονται γυναίκες που έχουν υποβληθεί σε λαπαροσκόπηση και έχει γίνει καυτηριασμός των οθικών για της κίστης ενδομητρίωσης, δυστυχώς να έχουν φτάσει στο άλλο άκρο. Να έχουμε παρακαυτηριάσει τις οθήκες και να έχουμε ιατρογενώς εμείς οδηγήσει την οθήκη σε μια ανεπάρκεια, ενώ θα μπορούσαμε να το είχαμε γλιτώσει. Το ίδιο επίσης ισχύει για μεγάλες κίστης οθήκες, για το κατά πόσο πρέπει να αφαιρούνται πριν την εξωσωματική ή όχι. Αντισυλληπτικά. Τα αντισυλληπτικά δεν είναι δαίμονας. Τα αντισυλληπτικά πολλές φορές μπορούν να βοηθήσουν γυναίκες που πρόκειται να μπουν σε πρωτόκολλα εξωσωματικής, για το λόγο του ότι με τον τεχνητό κύκλο που δημιουργούμε και τις ορμόνες τις οποίες δίνουμε, συγχρονίζουμε την ανάπτυξη των οθικών. Ένα από τα συχνά προβλήματα που έχουμε όταν δίνουμε φάρμακα σε γυναίκες με μειωμένο απόθεμα είναι το ότι ένα οάριο ξεκινάει μόνο του και ταχύτερα και κανένα άλλο δεν μπορεί να ξεκινήσει. Άρα γι' αυτό παράγονται και λιγότερα. Η χρήση των αντισυλληπτικών σε κάποια πρωτόκολλα που θα τα εξηγήσω λίγο συντόμως, πριν τη χορήγηση των φαρμάκων εξωσωματικής, μπορεί να βοηθήσει. Αυτό όμως το οποίο κάνουμε και έχουμε παρατηρήσει, μπορεί να χρειαστεί μεγαλύτερη δόση φαρμάκων. Ανταγωνιστές. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς, επειδή απευθύνομαι στο κοινό και προσπαθώ λίγο να το εκλαϊκεύσω, γνωρίζουν τα φάρμακα ή έχουν μπει σε διαδικασίες εξωσωματικής. Πάντως, οι ανταγωνιστές είναι ένα από τα 3 βασικά πρωτόκολλα που χρησιμοποιούνται στην εξωσωματική. Και το ερώτημα πάντα είναι τελικά ποιο πρωτόκολλο είναι που θα το δούμε μετά. Το βραχή, οι ανταγωνιστές, τι είναι καλύτερο για γυναίκες με μειωμένο οθικικό απόθεμα. Πάντως, οι ανταγωνιστές, με βάση πολύ πρόσφατες μελέτες, δείχνουν ότι αν τους χορηγήσουμε πριν από την εξωσωματική, μπορεί να οδηγήσουν σε αποτελέσματα παρόμοια με τα αντισυλληπτικά. Χορήγηση 5 ημερών πριν την εξωσωματική. Δεν αυξάνουν τη συνολική δόση των φαρμάκων και καταφέρουν να επιτύχουν ένα σχετικό καλύτερα συγχρονισμό των οθυλακίων στον κύκλο που πρόκειται να ακολουθήσει. Τελειώσαμε με αυτά που κάνουμε πριν την εξωσωματική. Πάμε τι μπορούμε να κάνουμε τώρα κατά τη διάρκεια της εξωσωματικής. Όλα αυτά είναι πρωτόκολλα που θα έχετε ακούσει ή θα έχετε διαβάσει ή θα έχετε κάνει, ή μπορεί και να μην έχετε κάνει και απλά να τα έχετε διαβάσει. Είναι τα GnRH ανάλογα που χρησιμοποιούμε, τα μακριά πρωτόκολλα, το πρωτόκολλο με πολύ μικρές δόσεις, το microdose, το πρωτόκολλο των ανταγωνιστών και 2 απλούστεροι τρόποι, η κλονιφένη και η λετριζόλη, τα οποία είναι χάπια. Θα προσπαθήσω να σας τα εξηγήσω απλά, γιατί είναι λίγο έννοιες που περισσότερο άπτονται της δικής μας της δουλειάς και όχι
δεν είναι δική σας επιλογή. Βέβαια, πολλές φορές έρχονται τα ζευγάρια επειδή έχουν διαβάσει είτε σωστά είτε παραπληροφορημένα και μας ρωτάνε, γιατρέ, ποιο πρωτόκολλο θα κάνεις? Η φίλη μου έκανε ανταγωνιστή, η άλλη φίλη μου έκανε βραχή. Δεν είναι όλα τα πρωτόκολλα το ίδιο για κάθε γυναίκα. Το σημαντικό στις προσπάθειες της εξωσωματικής είναι να γίνει εξατομίκευση του περιστατικού και εξατομίκευση όλων των δεδομένων που έχουμε για να επιλέξουμε εμείς για εσάς αυτό το οποίο είναι καλύτερο. Υπάρχει ένδειξη ότι τα βραχαία πρωτόκολλα έχουν πλεονεκτήματα στην αντιμετώπιση των γυναικών με μειωμένο απόθεμα οαρίων. Μεταναλύσεις είναι κάποια εργαλεία στατιστικά που χρησιμοποιούμε, παίρνουμε πολλές μελέτες μαζί για να δούμε τελικά τι είναι καλύτερο. Υπάρχει μια ελαφρά υπεροχή των ανταγωνιστών, αλλά είναι τόσο πολλοί διαφορετικοί ορισμοί, αυτό που σας είπα στην αρχή, γιατί όλες έχουν γίνει πριν την εφαρμογή των κριτηρίων από την Πολόνια. Είναι τόσο πολλοί διαφορετικοί ορισμοί, έτσι ώστε δεν μπορείς να πιστέψεις αν τελικά η ελαφρά υπεροχή που υπάρχει των ανταγωνιστών είναι πραγματική ή αναλυθής. Άρα, αγωνιστές ή ανταγωνιστές, δεν υπάρχει διαφορά σε ποσοστά κλινικών κοιήσεων, σε ποσοστό ακύρωσης των κύκλων και σε αριθμό των οαρίων των οποίων λαμβάνουμε. Πρέπει βέβαια, συνιστούν οι περισσότερες μελέτες, να γίνει η προετοιμασία των οθικών με αντισυλληπτικά, αν πρόκειται να γίνει βραχή πρωτόκολλο αγωνιστή. Πώς διαχειριζόμαστε τώρα τη γυναίκα με το μειωμένο απόθεμα κατά τη διάρκεια της εξωσωματικής? Δώσαμε αυτά που είχαμε πριν, επιλέξαμε το πρωτόκολλο το οποίο είναι να κάνει και τώρα φτάνουμε στην διαχείριση κατά τη διάρκεια της εξωσωματικής. Τι δόση θα χρησιμοποιήσουμε? Τι συχνότητα θα χορηγήσουμε τα φάρμακα? Θα χρησιμοποιήσουμε φάρμακα που έχουν ανασυνδυασμένη FSH ή φάρμακα τα οποία HMG? Είναι διαφορετικές κατηγορίες φαρμάκων, δεν θέλω να μπω σε ονόματα, 4-5 είναι τα φάρμακα της εξωσωματικής, τα μισά είναι από τη μία κατηγορία και τα μισά από την άλλη. Θα χρησιμοποιήσουμε επιπλέον LH. LH είναι μια άλλη ορμόνη η οποία παράγεται και υπάρχει μια ένδειξη, παράγεται και φυσιολογικά και στους άντρες και στις γυναίκες και υπάρχει μια ένδειξη ότι θα μπορούσε να βοηθήσει τις γυναίκες με μειωμένο απόθεμα. Μήπως τελικά δεν πρέπει να χορηγήσουμε πολύ μεγάλες δόσεις φαρμάκων, αλλά πολύ μικρές δόσεις φαρμάκων, ή τελικά πρέπει να κάνουμε φυσικό κύκλο, να μην χορηγήσουμε καθόλου φάρμακα? Η δόση έναρξης, 600 μονάδες, 450, μια φορά την ημέρα, 2 φορές την ημέρα. Όλες οι μελέτες λένε ότι δεν υπάρχει ένδειξη χορήγησης πάνω από 450 μονάδες την ημέρα. Δηλαδή, όσο και να χορηγήσεις πάνω από 450 μονάδες, δυστυχώς στην Ελλάδα το ακούμε αυτό συχνά και το λέω δυστυχώς γιατί είναι ξεκάθαρη βιβλιογραφία, δεν ωφελεί. Δεν πρόκειται να αλλάξει τα ποσοστά κλινικών κοιήσεων. Το αν βοηθάει ο συνδυασμός των δύο σκευασμάτων, δύο κατηγοριών σκευασμάτων που έχουμε στην εξωσωματική, δηλαδή και τα ανασυνδυασμένα φάρμακα και η HMG, υπάρχουν ενδείξεις ότι μάλλον βοηθάει. Ποιος είναι ο ρόλος της LH? Η LH δείχνει ότι τελικά το να προσθέτουμε LH στα πρωτόκολλα δεν βελτιώνει απόλυτα τα ποσοστά των κοιήσεων. Υπάρχουν όμως ενδείξεις για την LH, το οποίο δεν θέλω να μπω περισσότερο γιατί δεν αφορά το κοινό. Τελικά, μήπως όλο αυτό που κάνουμε προσπαθούμε να εκβιάσουμε τη φύση να βγάλει οάρια ενώ δεν έχει? Άρα μήπως πρέπει να ανασυνταχθούμε όταν έχουμε τέτοιου είδους θέματα και να ξανασκεφτούμε τη φυσιολογία και να ξανασκεφτούμε ότι αν η οθήκη έχει στερέψει πλέον από οάρια, εμείς γιατί χορηγούμε φάρμακα αφού δεν πρόκειται να βγάλει? Μήπως λοιπόν θα πρέπει να πάμε σε μια πιο φυσιολογική κατάσταση, έτσι ώστε να περιμένουμε να δούμε αν στον φυσικό κύκλο κάθε γυναίκα υποτίθεται ότι βγάζει ένα οάριο. Μήπως πρέπει λοιπόν να πάμε σε αυτόν τον κύκλο και να πάρουμε το οάριο αυτό? Πού είναι το πρόβλημα εδώ? Το πρόβλημα είναι ότι όσο μεγαλώνει η γυναίκα, αν θυμάστε την πρώτη διαφάνεια που έδειχνε πώς πέφτει το ποσοστό της φυσικής γονιμότητας, αυξάνεται το ποσοστό των κύκλων κατά τη διάρκεια ενός έτους, αν το βάλουμε, που λέγονται ανορρυκτικοί. Οι κύκλοι δηλαδή για τους οποίους η γυναίκα δεν παράγει οάρια. Δηλαδή αν έχει 12 περιόδους κατά τη διάρκεια του ενός έτους, ένα μεγάλο ποσοστό από αυτούς στις 12 κύκλους δεν θα έχει οάριο. Δυστυχώς όμως αυτό δεν μπορούμε να το δούμε παρά μόνο αν υποβληθεί η γυναίκα σε ολιψία, σε φυσικό κύκλο, για να δούμε αν τελικά υπάρχει οάριο και να το πάρουμε να το γονιμοποιήσουμε. Ο φυσικός λοιπόν κύκλος έχει προταθεί έντονα το τελευταίο διάστημα ως εναλλακτική λύση σε γυναίκες που δεν ανταποκρίνονται σε φάρμακα. Είτε μόνος του, είτε με τη βοήθεια κλωμιφένης, είτε με τη βοήθεια ενός αναστολέα αρωματάσης που δίνεται για καρκίνο και λέγεται λετριζόλη.
φυσικός κύκλος, ακούγεται ωραίο, φαίνεται ωραίο. Κανένας μας δεν θέλει να πάρει φάρμακα, για οποιοδήποτε λόγο, ούτε μια ασπιρίνη δεν θέλει να πάρει. Πόσο περισσότερο αν είναι να κάνει 20 και 30 ενέσεις κατά τη διάρκεια ενός κύκλου εξωσωματικής. Είναι πάντα όμως όλα ρόδινα. Μερικές φορές είναι, μερικές φορές όμως μπορεί να μην είναι. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα? Είναι ελκυστικό, βεβαίως. Η γυναίκα παρακολουθείται μόνο υπερηχογραφικά για κάποιο χρονικό διάστημα, χωρίς να παίρνει ενέσεις. Δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος όσον αφορά το σύνδρομο της υπερδιέγερσης οθικών, έναν μυστικό εχθρό που έχουμε κατά τη διάρκεια της εξωσωματικής με φάρμακα. Δεν θα οδηγήσει σε πολύτιμες κοίησεις. Υπάρχει ερωτηματικό αν είναι απλούστερη διαδικασία και θα το εξηγήσω, και υπάρχει ερωτηματικό για το κόστος. Γιατί λέω αν είναι απλούστερη διαδικασία? Δεν κάνω φάρμακα είναι ένα θετικό, το κάνει απλούστερο. Το να έρχομαι όμως κάθε μήνα να υποβάλλομαι σε μέθη και να κάνω λειψία και να παίρνω άριο είναι καλό, είναι πλεονέκτημα. Αν όμως φεύγω από το νοσοκομείο και από τη μονάδα έχοντας έρθει, έχοντας κάνει ολιψία και δεν έχω πάρει ο άριο, δυστυχώς αυτό είναι άσχημο. Και είναι άσχημο, επιβαρύνει πάρα πολύ την ψυχολογία και την αντιμετώπιση της όλης κατάστασης. Άρα το κατά πόσο ο φυσικός κύκλος είναι πλεονέκτημα ή μειονέκτημα, είναι απλός ή δεν είναι απλός, εξαρτάται από τα δεδομένα και από το τι πιθανότητες έχουμε να πάρουμε ο άριο κατά τη διάρκεια αυτού. Για το κόστος ξανά είναι το ίδιο. Μπορεί να κοστίζει ανά κύκλο λιγότερο, αλλά αν πρέπει να κάνεις 12 κύκλους σε ένα χρόνο για να μπορέσεις να μαζέψεις 3-4 οάρια και το συγκρίνεις με έναν διαγερμένο, πιθανώς να μην είναι η οικονομικότερη λύση. Ποια είναι τα μειονεκτήματα? Τα μειονεκτήματα είναι αυτό που σας προείπα, ότι υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό κύκλων, έως 20% που η γυναίκα δεν έχει οάριο. Μπήκε δηλαδή, τη βάλαμε, κάναμε ολιψία, αλλά δεν πήραμε οάριο, δεν είχε. Την ξυπνήσαμε και της είπαμε δυστυχώς ότι δεν υπάρχει οάριο. Και αυτό ξέρετε είναι πολύ άσχημο και από την πλευρά τη δική μας και από την πλευρά του ζευγαριού. Να το επικοινωνήσουμε και να το μεταφέρουμε. Και επίσης ένα ποσοστό 20% από αυτόν που θα πάρουμε οάριο δεν θα γονιμοποιηθεί. Γιατί έτσι είναι η φύση του. Είτε γιατί το οάριο είναι ανώριμο, είτε γιατί είναι μόνο ένα. Άρα λοιπόν, ποια είναι τα ποσοστά επιτυχίας, εκτός από την ψυχολογική επιβάρυνση την οποία δημιουργείται από το φυσικό κύκλο? Τα ποσοστά επιτυχίας, τηρουμένων των αναλογιών, δεν είναι τόσο άσχημα όσο θα τα περίμενε. Αν πάρουμε δηλαδή, αν καταφέρουμε και πάρουμε οάρια, τότε μπορούμε να φτάσουμε έως ένα 15%, το ε είναι η εμβριομεταφορά, 15% ποσοστό κλινικών κοίησεων ανά εμβριομεταφορά. Και βλέπουμε ότι σε αυτό που υπάρχει από το ΣΑΠ το 2009 από την Αμερική, ότι σε γυναίκες με πολύ, βλέπετε, με χαμηλή αντιμιλέριο κάτω από 1, ο φυσικός κύκλος έχει συγκρίσιμα ποσοστά επιτυχίας και σε γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας καλύτερα από τους διαγερμένους κύκλους. Άρα όντως σε γυναίκες που έχουν μειωμένο απόθεμα οαρίων, το να πιέζεις ακόμα περισσότερο να βγάζεις οάρια με φάρμακα, από ό,τι φαίνεται δεν βοηθάει. Ίσως είναι καλύτερο, αν μπορείς να αντέξεις την ταλαιπωρία λίγο του φυσικού, γιατί έχει ταλαιπωρία, να προχωρήσεις στον φυσικό κύκλο. Ένα άλλο σενάριο. Γιατρέ, μπορώ να μαζεύω οάρια κάθε μήνα, να τα γονιμοποιείς, να τα καταψύχεις, αφού η κατάψυξη είναι απολύτως ασφαλής, και να μαζέψω 3-4? Βεβαίως μπορώ να πω. Ωφελεί? Καταρχάς, αυτό ωφελεί για κοινωνικούς λόγους. Δεν είμαστε όλοι, δεν έχουμε την ικανότητα λόγω δουλειάς να παίρνουμε πολλές μέρες άδεια από τη δουλειά μας, να κάνουμε εμβριομεταφορά κάθε μήνα. Δεν την έχουν πάρα πολύ αυτή την πολυτέλεια. Άρα, το να παίρνω, να λείψω μία μέρα από τη δουλειά μου το μήνα, μπορώ να λείψω, είναι πιο εφικτό. Το να λείψω περισσότερες μέρες δεν είναι τόσο εφικτό. Άρα, στις περιπτώσεις αυτές, όντως θα μπορούσαμε να κάνουμε 2-3 φυσικούς κύκλους, να πάρουμε τα οάρια, να τα γονιμοποιούμε κάθε φορά, να τα καταψύχουμε εφόσον έχουμε έμβριο, και όταν έχουμε 3 έμβρια να πηγαίνουμε να κάνουμε εμβριομεταφορά. Βοηθάει αυτό? Σχετικά. Αυτό όμως το οποίο βοηθάει είναι σε τι? Ότι ανεξάρτητα από την αιτία, δηλαδή ανεξάρτητα από το πόσο κακό είναι το απόθεμα των οαρίων, ανεξάρτητα από το πόσο βαριά είναι η ενδομητρίωση η οποία οδηγεί σε αυτό το πρόβλημα, δείχνει ότι μπορώ με το φυσικό κύκλο να πάρω κάποια ποσοστά τα οποία είναι ρεαλιστικά ικανοποιητικά. Σίγουρα και εγώ θα ήθελα να δω ποσοστά 50 και 60%, αυτό δεν υπάρχει, τουλάχιστον στην κατηγορία αυτή των γυναικών. Η αθροιστική πιθανότητα για γέννηση ζωντανού παιδιού μετά από τον αριθμό των φυσικών κύκλων, βλέπετε ότι αν φτάσουμε και στον 6ο-7ο φυσικό κύκλο, μπορεί οριακά να περάσει το 20%. Δεν είναι κακό αυτό.
Το εργαστήριο. Ακούσαμε μια καταπληκτική ομιλία νωρίτερα για το ρόλο του εργαστηρίου. Μπορεί να βοηθήσει το εργαστήριο σε γυναίκες με μειωμένο θηλυκό απόθεμα? Μπορεί, είναι η απάντηση. Μικρογονιμοποίηση, προεμφυτευτική, ποια είναι η καλύτερη ημέρα, ποιος είναι ο αριθμός των εμβρίων ο καλύτερος, ή θα κάνουμε χρήση δωρεάς οαρίων. Τα αναλύω 1/1. Πρέπει να κάνουμε μικρογονιμοποίηση, ήξη δηλαδή, σε όλες τις γυναίκες που κάνουν είτε φυσικό κύκλο είτε έχουν 1 ή 2 οάρια. Συνήθως εμείς κάνουμε, δεν είναι υποχρεωτικό, αλλά δεν παίρνεις το ρίσκο όταν έχεις 1 ή 2 οάρια να τα αφήσεις σε κλασική γονιμοποίηση, εκτός αν συντρέχουν άλλοι λόγοι, αν είναι ένα σπέρμα το οποίο είναι εξαιρετικά καλό και ούτω καθεξής. Συνήθως εμείς προχωράμε σε μικρογονιμοποίηση. Τώρα, ποιος είναι ο ρόλος της προεμφυτευτικής γενετικής διάγνωσης? Η αγωνία όλων, και όλοι νομίζουμε όταν, αυτό που σας μετέφερε νωρίτερα η βιολόγος μας, όταν παίρνουμε το πόρισμα πριν κάνουμε την εμβριομεταφορά και έχουμε τα έμβρια και λέμε τα έμβρια είναι καλής ποιότητας ή δεν είναι καλής ποιότητας, πολλές φορές αυτό το συγχέουμε με το είναι υγιή ή δεν είναι υγιή. Εμείς, με βάση, όχι εμείς οι γυναικολόγοι, οι εμβριολόγοι μας, αυτό που αναλύουν είναι τα μορφολογικά κριτήρια, όπως είδατε, των εμβρίων. Το οποίο δεν σημαίνει ότι υποχρεωτικά ένα έμβριο το οποίο είναι τέλειο μορφολογικά, ότι και το DNA του είναι φυσιολογικό. Μπορεί και να μην είναι. Υπάρχει συσχέτιση, αυτό που λέμε στη στατιστική γραμμική συσχέτιση, ότι όσο πιο καλής ποιότητας μορφολογικής είναι το έμβριο, τόσο μικρότερες είναι και οι πιθανότητες γενετικά αυτό να είναι ανώμαλο. Αλλά δεν συμβαίνει πάντα. Μπορεί να έχεις ένα έμβριο λιγότερο καλής ποιότητας, το οποίο να είναι φυσιολογικό το DNA του, και ένα έμβριο καλής ποιότητας να μην έχει φυσιολογικό DNA. Άρα αναρωτιόμαστε και αναρωτιέστε, ή πολλές φορές και εμείς δεν το έχουμε δώσει να το καταλάβει ο κόσμος καλύτερα, ότι αναλύοντας, βλέποντας τα έμβρια, δεν τους κάνουμε ανάλυση του DNA. Ανάλυση DNA, το οποίο λέγεται προεμφυτευτική γενετική διάγνωση, μπορεί να γίνει όταν υπάρχει ένδειξη. Όχι για λόγους περιέργειας, για να δω αν το έμβριο είναι φυσιολογικό ή όχι. Όταν υπάρχει κάποιο κληρονομούμενο νόσημα, αν υπάρχει κάποια άλλη πάθηση που πρέπει να αποκλείσουμε το γεγονός. Οι παλιότερες τεχνικές δεν αύξαναν τα ποσοστά κοίησεων. Οι νεότερες τεχνικές, όπως πολύ εύστοχα ακούσαμε χθες στις ομιλίες από τους ξένους καλεσμένους μας, δείχνουν ότι η χρήση των νεότερων τεχνικών μοριακής βιολογίας μπορούν να βοηθήσουν τα ποσοστά επιτυχίας. Μέρα εμβριομεταφοράς, ποια είναι καλύτερη? Σε γυναίκες με μειωμένο απόθεμα υπάρχουν ενδείξεις ότι είναι καλύτερα να τα βάζουμε τη δεύτερη μέρα μετά την όληψη, όταν έχεις ένα έμβριο. Ο ρόλος της βλαστοκύστης δεν έχει διευκρινιστεί στις γυναίκες αυτές, και πάλι επαναλαμβάνω, που έχουμε πολύ λίγα έμβρια ή ένα μόνο έμβριο. Και ο ρόλος του time-lapse μένει στο μέλλον, επειδή είναι κάτι το οποίο το έχουμε τα τελευταία 2-3 χρόνια, μένει να αποσαφινιστεί, ιδίως στις γυναίκες που έχουν μόνο λίγα οάρια ή πολύ λίγα έμβρια. Άρα, τελικά μπερδευτήκαμε. Τι πρέπει να κάνουμε όταν έχουμε μειωμένο απόθεμα? Και δυστυχώς είναι πολύς ο κόσμος ο οποίος αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα. Αυτό που πρέπει είναι να εξατομικεύσουμε εμείς ως κλινικοί γιατροί αναπαραγωγής, να εξατομικεύσουμε τα δεδομένα και από αντρικής πλευράς και από γυναικείας πλευράς, να μιλήσουμε για τη λεγόμενη αθροιστική υπογονιμότητα, δηλαδή δεν έχει σημασία πόσο είναι το ποσοστό υπογονιμότητας στον ένα και πόσο είναι στον άλλον, πρέπει να υπολογίσουμε την αθροιστική υπογονιμότητα του ζευγαριού ως ζεύγος, ως άντρας και γυναίκα, και να τεκμηριώσουμε αυτό το οποίο θα προτείνουμε, έτσι ώστε να έχουμε και το καλύτερο αποτέλεσμα και το λιγότερο επεμβατικό και το περισσότερο οικονομικό και τελικά αυτό που είναι και ασφαλέστερο για τη γυναίκα. Άρα πρέπει να δεχτούμε ότι η γυναίκα που έχει μειωμένο απόθεμα οαρίων, ο βασικότερος και συχνότερος λόγος είναι η ηλικία. Και μετέπειτα ένας από τους συχνότερους λόγους είναι η ενδομητρίωση. Σε γυναίκες μιλάω μικρότερης ηλικίας. Άρα αυτό που πρέπει να σκεφτούμε είναι όχι απλά τυφλά να διεγείρουμε την οοθήκη, αλλά να προετοιμάσουμε την οοθήκη αναλόγως των ενδείξεων, προκειμένου να μας παράγει κάποια οάρια. Τι γίνεται λοιπόν αν όλα αυτά αποτύχουν? Αν όλα αυτά αποτύχουν, ή δεν κάνω τίποτε, ή βάζω τη γραμμή εκεί στο τίποτε, ή αλλάζω γενετικό υλικό. Το αλλάζω γενετικό υλικό, το plan B, είναι η δωρεά οαρίων. Η δωρεά οαρίων, βλέπετε, αυτό είναι το ποσοστό επιτυχίας με δικά μας οάρια, αυτό είναι το ποσοστό επιτυχίας βάσει της βιβλιογραφίας με δανεικό άριο. Βλέπετε ότι δεν μεταβάλλεται μέχρι και την ηλικία των 48 της γυναίκας. Αλλά πρέπει πρώτα να έχω εξαντλήσει τα ατομικά μου περιθώρια, να ξέρω ακριβώς πού βρίσκομαι και αν όντως τελικά έχει λόγο να συνεχίζω να προσπαθώ ή όχι.
Τι περιμένουμε στην επόμενη πενταετία και τελειώνω. Ορίμανση των οαρίων στο εργαστήριο, το IVM, in vitro maturation λέγεται αυτό. Δηλαδή να μπορέσουμε να πάρουμε οάρια ανώριμα και να μπορέσουμε να τα οριμάσουμε. Ακόμα η βιοτεχνολογία δεν έχει οδηγήσει σε πολύ ικανοποιητικά αποτελέσματα σε αυτό. Γίνεται, αλλά ακόμα περισσότερο για λόγους εργαστηριακούς. Αυτό που είναι το μήνυμα που θέλω να περάσω σε όλους που βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα είναι ότι με βάση την αντιμιλέριο ορμόνη πρέπει να χαράξουμε μια στρατηγική και μιλάω περισσότερο όχι για αυτούς που ήδη έχουν μπει και βιώνουν το πρόβλημα της υπογονιμότητας, μιλάω για τους συγγενείς μας, για τους φίλους μας, για τις αδερφές μας και όλα αυτά που δεν έχουν μπει στη διαδικασία. Γιατί αν εντοπίσουμε αυτές τις γυναίκες από νεότερες ηλικίες, από τις ηλικίες των 32 ετών που να έχουν είτε μια ψηλή FSH είτε με την αντιμιλέριο ορμόνη που είναι πολύ πιο αξιόπιστη, ότι πάνε προς μείωση των αποθεμάτων οαρίων γρηγορότερα από τις φίλες τους, να τους ενημερώσουμε γι' αυτό και να πάρουν τις αποφάσεις οι ίδιες. Να γνωρίζουν δηλαδή ότι πιθανώς σε 5 χρόνια ή σε 6 χρόνια μπορεί να μην μπορούν να κάνουν ούτε καν ακόμα και με την εξωσωματική ή αν θα πρέπει να κάνουν να βιαστούν. Αυτό, ξέρετε, είναι επικοινωνιακά πάρα πολύ δύσκολο γιατί υπάρχει καχυποψία. Και υπάρχει καχυποψία εκ μέρους του κόσμου, τα λες εσύ γιατί κάνεις εξωσωματική. Όχι ακριβώς. Είναι το πρόβλημα, όπως είδατε, των δυτικών κοινωνιών. Άρα χρειάζεται καλύτερη ενημέρωση και κοινωνική πολιτική. Τελικά λοιπόν και στις γυναίκες αυτές, αν εξατομικεύσουμε τη θεραπεία και το πρωτόκολλο, θα φτάσουμε στο τέλος. Σας ευχαριστώ.